μια ασφαλή μέρα. Χωρίς κίτρινα και κόκκινα. Και μπορούμε να το πετύχουμε, βέβαια, έχοντας ένα τόσο ισχυρό εργαλείο. Όσο για τον ύπνο, νομίζω ότι θα το παρά έχει πολλά κουδούνια. Έχει κουδούνια για ό,τι φανταστείτε. Από το χάπι της υπέρβασης, κατεβαίνει το ζάχαρο, αδειάζει το ρεζερβάρ, θέλω μπαταρία, βούλος ο καφετήρας. Είναι τόσο πολλά τα κουδούνια πραγματικά και όλα είναι σχετικά χαμηλής έντασης και μοιάζουν που τα συνηθίζεις και στο τέλος τα αγνοείς. Τα αγνοείς εσύ, αλλά δεν τα αγνοεί άλλος που κοιμάται δίπλα. Λοιπόν, οπότε ο ύπνος, να σας πω για τον ύπνο. Λοιπόν, μπορείς να κοιμηθείς με αυτό το σύστημα, όμως πρέπει να έχεις χαμηλό ζάχαρο, να είναι σταθερό, να έχεις κάνει calibration, βαθμονόμηση πριν για να μην σε ξυπνήσει να σου στήσει calibration, να είναι γεμάτο το ρεζερβάρ και η μπαταρία και γενικά, αν τα καταφέρεις, τελικά ή καταλήγεις στο ψυχιατρίο ή καταλήγεις να έχεις καλά ζάχαρα τις νύχτες. Δεν έχεις άλλη επιλογή. Είναι ένα πράγμα το οποίο πραγματικά λέω ότι με Τρόνικο ότι πρέπει να το συζητάξουμε, να δούμε πώς θα διαχειριστούμε καλύτερα τους συναγερμούς. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο, το πιο απαραίτητο κομμάτι αυτού του συστήματος του συναγερμού, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να βρεθεί ένας έξυπνος άνθρωπος με μια καινούργια ιδέα, να τους φτιάξει έτσι που να μπορούμε να τους χρησιμοποιούμε καλύτερα. Με ρωτάτε τι είναι για μένα η Αγγλία. Και απαντάω, είναι όπως τα γυαλιά μου. Με τα γυαλιά μου μπορώ και σας βλέπω καθαρά, με την Αγγλία μου μπορώ να βλέπω καθαρότερα το ζάχαρό μου. Όσο για αυτούς που με ρωτάνε, πώς ανέχομαι να έχω ένα πράγμα κάτω από το δέρμα μου που να μου μετράει το ζάχαρο, εγώ λέω για μορφιά βάζω άλλα 3 σκουλαρίκια. Εγώ και να βλέπω το όμορφο μου το ζάχαρο, δεν μπορώ να βάλω ένα καφετήρα. Και είναι και όμορφο, αν το βλέπετε για λύση, τώρα διάλεξε μια φωτογραφία να παίρνει το σκουλαρίκι. Λοιπόν, εντάξει. Βέβαια, θέλει εκπαίδευση. Σας το είπε και ο Χρήστος, σας το είπανε και όλοι ότι χωρίς εκπαίδευση το σύστημα δεν δουλεύει. Εγώ σας λέω ότι δεν είναι πιο δύσκολο πάνω πείραμα. Αξίζει τον κόπο γιατί και με την Αγγλία θα δείτε τη ζωή τόσο όμορφη όσο την αγγίξη του Νορμά και Φάστρα. Είναι πραγματικά μεγάλη ιστορία να μπορείς να φτάνει να έχει μια ηρεμία, να έχει ένα καλό ζάχαρο και να έχει και έναν αερόσακο ο οποίος θα ανοίξει την ώρα που κάτι θα πάει στραβά και θα σου συμβεί κάτι άσχημο. Κοντεύοντας να τελειώσω γιατί ελπίζω να μην σας κουρασά. Θα σας πω για τη νέα λογική που χρησιμοποιεί η καινούργια η Αγγλία 2. Η καινούργια λογική έχει να κάνει με το ότι πέρα από τους συναγερμούς έχουμε και τις προτάσεις. Πέρα από τις προτάσεις το μηχάνημα παίρνει και πρωτοβουλία. Δηλαδή δεν έχει ξανασυμβεί στα χρονικά μια τόσο σοβαρή ιατρική απόφαση όσο το να σταματήσει η χορήγηση της ινσουλίνης να την παίρνει ένα μηχάνημα. Είναι η πρώτη φορά και αυτό είναι που κάνει τη ιδέα πάρα πολύ σημαντική γιατί είναι το πρώτο βήμα για το τεχνητό πάγκρας. Είναι το πρώτο βήμα για να μπορούν να αποφασίζουν για το ζάχαρό μας κάποια μηχανήματα αφήνοντας εμάς ανέμενους να ασχολούμαστε με άλλα πράγματα. Κανείς δεν λέει ότι έχουμε προχωρήσει μέχρι το τέλος, δηλαδή το τεχνητό πάγκρας δεν είναι αύριο, είναι πάρα πολύ κοντά. Υπάρχουν προβλήματα που πρέπει να λυθούν, δηλαδή αυτά τα μηχανάκια θα πρέπει να μάθουν να βρουν έναν τρόπο να μας φτιάχνουν τον βασικό ρυθμό, μόνο τους. Θα πρέπει να μπορούν να καταλαβαίνουν πότε τρώμε, πόσο τρώμε, πόση ινσουλίνη θα χρειαστεί το γεύμα. Πρέπει να γίνουν τεχνικές βελτιώσεις, δηλαδή πρέπει να φτιάξουν καλύτερους καταγραφείς, ίσως εμφυτευόμενους. Πρέπει να φτιάξουν καλύτερες αντιλίες που να μην έχουν σωληνάκια και πράγματα που ενοχλούν τον κόσμο. Ίσως αυτοκόλλητες, να δεν την κολλάμε πάνω μας και να δουλεύει. Πρέπει να φτιαχτούν καινούργιες ινσουλίνες ίσως πιο γρήγορες, να τις βρουν πιο γρήγορα για να παίρνει το σύστημα καλύτερες αποφάσεις. Το θέμα είναι ότι έχουμε μπει στον δρόμο, τα βήματα γίνονται και τα επόμενα χρόνια, ελπίζω και το πιστεύω, γιατί πάντα πούμε τις εντώσεις πενταετίας, γι' αυτό δεν θα πω εντός πενταετίας, δεκαετίας, αλλά πάντως τα επόμενα χρόνια, με αυτούς τους ρυθμούς και με τα χρήματα που δίνονται για τις έρευνες και από το JDRF και από άλλους φορείς και από τις μεγάλες εταιρείες, θα έχουμε κάποια στιγμή το τεχνητό πάγκρας, είναι μπροστά μας. Τέλος, θα τελειώσω μάλλον όπως ξεκίνησα. Να σας πω άλλη μια φορά, ο διαβήτης είναι ένας τρόπος ζωής που δεν επιλέξαμε. Μας έτυχε. Όπως επίσης λένε εμπειρίες ασθενών με διαβήτη. Όχι, δεν είμαι ασθενής με διαβήτη. Ασθενής είμαι στο νοσοκομείο απέναντι από τον γιατρό μου. Εδώ πέρα είμαι άνθρωπος με διαβήτη. Είμαι ένας άνθρωπος που τότε είχε να έχει διαβήτη. Όπως έναν άλλο άνθρωπο που έτυχε να του χτυπήσει το αυτοκίνητο ένα φορτηγό. Εντάξει, που είχα ένα ατύχημα. Λοιπόν, ως άνθρωπος με διαβήτη, σας λέω ότι ο διαβήτης είναι ένας τρόπος ζωής που δεν επιλέξαμε.
Όμως δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην τον απολαύσουμε. Μπορούμε να βρούμε στον τρόπο, τα μέσα και το επαγγελματικό μάτι που σας έλεγα προηγουμένως, ώστε να τον πουλανδρίζουμε εμείς αντί να μας πουλανδρίζει αυτός. Τέλος, θα ήθελα να αφιερώσω αυτή την ομιλία στην Κατερίνα του Κουλουρίου. Θα ήθελα να χειροκροτήσετε για την Κατερίνα. Η Κατερίνα είναι κάπου μαζί μας και πιστεύω ότι βοηθάει και αυτό το συνέδριο πάει πάρα πολύ καλά. Είναι και η χάρη της εδώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Αυτά νομίζω ήταν και πολύ σαφή.